Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Macroscope. Την εβδομάδα που μας πέρασε, η αμερικανική αγορά σημείωσε για ακόμα μια φορά νέα ιστορικά υψηλά, με μεγάλες επενδύσεις στο AI, εξαγορές και ανακοινώσεις κερδών. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα μακροδεδομένα της εβδομάδας για να καταλάβουμε τι συνέβη και γιατί συνέβη, και θα συνεχίσουμε με τις σημαντικότερες οικονομικές ειδήσεις και φυσικά τη μετοχή της εβδομάδας. Ξεκινώντας με τον S&P 500 και τις 500 μεγαλύτερες εταιρείες της Αμερικής, είδαμε την τεχνολογία και τη βιομηχανία να πρωταγωνιστούν στα κέρδη. Συγκεκριμένα, είδαμε και ανάκαμψη σε Nvidia, Tesla και Palantir, με δυσκολίες στην υγεία, τα καταναλωτικά αγαθά και τις υπηρεσίες. Όπως βλέπουμε όμως και στο γράφημα, ο S&P σημείωσε νέα ιστορικά υψηλά, πλησιάζοντας τις 6.600 μονάδες, ενώ νέα υψηλά σημείωσαν και ο Nasdaq και ο Dow Jones. Οι αυξήσεις αυτές σχετίζονται με τα οικονομικά δεδομένα που θα δούμε παρακάτω, καθώς και την αυξημένη σιγουριά για την επερχόμενη μείωση επιτοκίων που αναμένεται να ενισχύσει την οικονομική δραστηριότητα. Κάπου εδώ να ρίξουμε και μια ματιά στο δείκτη του ελληνικού χρηματιστηρίου, ο οποίος έχει σημειώσει αύξηση 55% από την αρχή της χρονιάς, με μεγάλες ελληνικές τράπεζες να ανεβαίνουν από 50% ως και 115% στην περίπτωση της Alpha Bank. Μιλάμε δηλαδή για υπερδιπλασιασμό της επένδυσης και εξαιρετικές αποδόσεις και στην υπόλοιπη αγορά, με την 3E στο 30%, την Aegean στο 40% και την Intracat στο 63%. Επιστρέφοντας στην Αμερική και το δείκτη μεταβλητότητας VIX, είδαμε ελαφριά πτώση προς τις 14,5 μονάδες, καθώς νέα δεδομένα ανακοινώνονταν και αβεβαιότητα γύρω από αυτά μειωνόταν. Στον Fear and Greed Index βλέπουμε συνέχιση του trend της ουδετερότητας στις 54 μονάδες. Δεν είπαμε όμως ότι σπάσαμε όλα τα ρεκόρ? Πώς και δεν αυξάνεται η απληστία στην αγορά? Όπως έχουμε αναφέρει σε σχετικό short, ο δείκτης φόβου και απληστίας αποτελείται από διαφορετικά κομμάτια. Και ενώ όλα τα κομμάτια βρίσκονται μεταξύ απληστίας και extreme απληστίας, η ζήτηση για χαμηλής ποιότητας ομόλογα είναι εξαιρετικά χαμηλή και σε κατάσταση extreme φόβου. Όχι μόνο αυτό, αλλά και η απόδοση των μετοχών σε σχέση με τα ομόλογα είναι περίπου ίδια τον τελευταίο μήνα, κάτι που γέρνει το δείκτη προς το φόβο, με το συνολικό αποτέλεσμα να εμφανίζεται ως ουδέτερο. Στο οικονομικό ημερολόγιο της προηγούμενης εβδομάδας, είδαμε την τρίτη καθοδική αναθεώρηση δεδομένων από την αγορά εργασίας. Δηλαδή, τα πράγματα ήταν ακόμη χειρότερα από ό,τι νομίζαμε. Την Τετάρτη είδαμε πολύ θετικά αποτελέσματα στον πληθωρισμό του παραγωγού, ο οποίος αντί να αυξηθεί κατά 0,3% που ήταν το αναμενόμενο, μειώθηκε κατά 0,1%. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τα επιτόκια παρέμειναν σταθερά στη συνάντηση της Πέμπτης, ενώ ο αμερικάνικος πληθωρισμός αυξήθηκε ελαφρώς στο 0,4% μήνα προς μήνα. Τέλος, στην Παρασκευή τα δεδομένα για την αυτοπεποίθηση του καταναλωτή χειροτέρεψαν, αλλά παραμένουν άνω του μετρίου. Την επόμενη εβδομάδα αναμένουμε την Τρίτη δεδομένα για τις πωλήσεις λιανικής και την Τετάρτη δεδομένα για το real estate. Επίσης την Τετάρτη, και ίσως σημαντικότερη εξέλιξη για τις αγορές, η στιγμή που όλοι περιμέναμε, η συνάντηση του Fed, στην οποία και αναμένεται να μειωθούν τα επιτόκια. Συνοπτικά, ο λόγος που έχει τόση σημασία η απόφαση για τα επιτόκια είναι ο εξής. Σκεφτείτε τα επιτόκια σαν την τιμή του να αποκτήσεις πρόσβαση σε κεφάλαια. Αν τα επιτόκια είναι ψηλά και εσύ θες να δανειστείς χρήματα, θα πρέπει να πληρώσεις περισσότερους τόκους για να αποκτήσεις πρόσβαση σε αυτά. Είτε είσαι μια οικογένεια που θέλει να πάρει ένα δάνειο για ένα σπίτι, είτε είσαι μια κυβέρνηση που θέλει να πάρει δάνεια για να χρηματοδοτήσει τον προϋπολογισμό της, είτε είσαι μια επιχείρηση που χρειάζεται ρευστότητα για μια νέα επένδυση. Οπότε, αφού τα επιτόκια στην Αμερική από τον Νοέμβριο του 2022 είναι άνω του 4% για να κατευνάσουν τον πληθωρισμό, όλα τα δάνεια που περιγράψαμε γίνονται πιο ακριβά και άρα πιο δύσκολα. Επομένως, η μείωση επιτοκίων θα διευκόλυνε αυτή τη δανειοληψία και θα έφερνε περισσότερη οικονομική δραστηριότητα, δίνοντας όμως χώρο στον πληθωρισμό. Προχωρώντας στις σημαντικότερες ειδήσεις της εβδομάδας, η Ευρωζώνη διατήρησε τα βασικά επιτόκια στο 2% και ανέφερε ότι ο πληθωρισμός στην Ευρωζώνη καταγράφει μέσο όρο 2,1% για το 2025 και θα μειωθεί το 2026. Η οικονομική ανάπτυξη εκτιμάται στο 1,2% φέτος, με υποχώρηση το 2026. Παρά τα θετικά στοιχεία, η πρόεδρος τόνισε ότι υπάρχουν εξωτερικοί κίνδυνοι, όπως εμπορικές εντάσεις και η ισχύ του ευρώ, οι οποίοι θα μπορούσαν να επιβραδύνουν τις εξαγωγές και την οικονομική δραστηριότητα. Η Κεντρική Τράπεζα επιμένει σε μια προσεκτική, εξαρτημένη από τα δεδομένα προσέγγιση, χωρίς να δεσμεύεται για συγκεκριμένη πορεία επιτοκίων. Στο αμερικάνικο χρηματιστήριο,
μάθαμε πως η Nasdaq κατέθεσε πρόταση για να επιτρέψει τη διαπραγμάτευση tokenized securities, δηλαδή ψηφιακών τίτλων μετοχών, ομολόγων ή ακινήτων που βασίζονται σε τεχνολογία blockchain. Αυτά τα tokens αντιπροσωπεύουν μερίδιο ή πλήρη ιδιοκτησία ενός περιουσιακού στοιχείου και μπορούν να αγοράζονται, πωλούνται ή ανταλλάσσονται όπως οι παραδοσιακές μετοχές, με τη διαφορά ότι επιτρέπουν κλασματική ιδιοκτησία και μεγαλύτερη διαφάνεια και ασφάλεια μέσω έξυπνων συμβολέων. Ταυτόχρονα, η Nasdaq θέτει αυστηρότερα κριτήρια για νέες και υφιστάμενες εισαγωγές, ειδικά για κινέζικες εταιρείες, αυξάνοντας τα χρηματοοικονομικά όρια και μειώνοντας τους κινδύνους διαφάνειας. Στον χώρο της ψυχαγωγίας, η Warner Bros. Discovery βρέθηκε στο επίκεντρο φημών εξαγοράς. Η εταιρεία Paramount Skydance, κάτω από την ηγεσία του δισεκατομμυριούχου Larry Ellison, συνιδρυτή της Oracle, ετοιμάζει πρόταση εξαγοράς για τη Warner Bros., γεγονός που οδήγησε τη μετοχή της Warner σε άνοδο σχεδόν 29%. Αν πραγματοποιηθεί η εξαγορά, θα προκύψει ένα σημαντικός παίκτης στην αγορά streaming με ισχυρό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα απέναντι σε Netflix και Disney. Τέλος, στη μετοχή της εβδομάδας, η οποία δεν είναι άλλη από την Oracle, η οποία βρέθηκε στην κορυφή της αγοράς λόγω της συμφωνίας μαμούθ με την OpenAI ύψους 300 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Με βάση τη συμφωνία, η OpenAI θα αγοράσει υπολογιστική ισχύ από την Oracle για μια περίοδο 5 ετών που ξεκινά το 2027, ποσό που ξεπερνά κατά πολύ τα σημερινά έσοδα της OpenAI και απαιτεί υποδομές ισχύων περίπου 4,5 GW, όσες καταναλώνουν περισσότερα από 4 εκατομμύρια νοικοκυριά. Το συμβόλαιο αυτό θεωρείται το μεγαλύτερο που έχει υπογραφεί ποτέ για υπηρεσίες cloud και όθησε το μετοχή της Oracle έως και 43% ψηλότερα μέσα σε μία μέρα. Η συμφωνία αυτή τόνωσε και γενικότερα τον κλάδο του AI, καθώς επιβεβαιώνει τη συνεχιζόμενη ζήτηση για υπολογιστική δύναμη. Αυτό ήταν το επεισόδιο του Macroscope για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe για να μην χάσετε τις τελευταίες ειδήσεις και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.